Θεοδοσία μου. Τι κάνετε? Είναι πολύ ωραίο το θέμα που θα μας πει σήμερα και ανυπομονώ να μου δώσει πληροφορίες για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε, να ανακαινήσουμε το μπάνιο μας χωρίς να πάρουμε τη βαριοπούλα και να γίνει εκεί μέσα ό,τι δεν μα τα ξανάγινε. Και να γεμίσουμε σκόνες παντού. Σκόνη, αυτή τη σκόνη που είναι, δεν μπορώ, τη σκόνη, τρέλα. Εγώ τα ίδια. Λοιπόν, πάμε να δούμε εύκολους τρόπους. Θα ξεκινήσω από εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πλέον πάρα πολλά σπίτια στη δεκαετία του 80 έχουν αυτούς τους χρωματιστούς νηπτήρες, τους χρωματιστές μπανιέρες. Ναι, ναι. Που λίγο έτσι τις είχαν ένα πράσινο χρωματάκι, ναι. Ακριβώς. Εδώ πέρα είναι αυτό ακριβώς. Είναι η παλιά μας μεριά και η καινούρια μας μεριά. Πώς θα βάψουμε τον νηπτήρα μας, λοιπόν, μόνοι μας? Όχι μόνο τον νηπτήρα μας, και την μπανιέρα μας. Αυτά δεν θέλουν χρώματα και τα λοιπά, διάβροχα. Θέλουν χρώματα και τα λοιπά. Και σας τα έχω, είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι μια τεχνική η οποία είναι επαγγελματική ερασιτεχνική. Δηλαδή, μπορείς να φωνάξεις έναν επαγγελματία να το κάνει, μπορείς όμως να το κάνεις και μόνος σου, πάρα πολύ οικονομικά. Και από εκεί που θα δίνεις πόσα ευρώ για να αλλάξεις την μπανιέρα σου και να σπάσεις και όλο το γύρω-γύρω της μπανιέρας, τώρα τη βάφεις, την αφήνεις εκεί, είτε λευκή είτε ό,τι άλλο χρώμα θέλετε, γιατί είναι πάρα πολύ μόδα το χρώμα. Ναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Τι κάνουμε στην αρχή? Στην αρχή περνάμε την μπανιέρα μας με ένα καθαριστικό, αυτό εδώ πέρα. Την παίρνουμε, την καθαρίζουμε πάρα πολύ καλά, την περνάμε. Αυτό να λες καθαριστικό, είναι διαλυτικό, δηλαδή την περνάς. Ωραία. Και το ξεπλένεις. Και το ξεπλένεις μετά, το αφήνεις περίπου 6 ώρες. Α, τα αφήνεις πάνω στην μπανιέρα, στη αιωνιτήρα 6 ώρες, το ξεπλένεις. Ωραία. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ, είναι το αστάρι μας. Το ρίχνουμε αυτό το κομματάκι μέσα στο άλλο. Δεν μου το έχουν ανοίξει. Όχι, θα σπάσουμε τα νύχια μας τώρα. Ναι. Το παίρνεις αυτό εδώ, το ρίχνεις μέσα εδώ. Όλο, είναι μετρημένο μου είπαν. Ναι. Και έτσι είναι, να ορίστε. Ναι. Όλο. Το ανακατεύεις. Το ανακατεύεις καλά. Αυτό είναι αστάρι, είπες. Αυτό είναι αστάρι. Και αφού το ανακατέψουμε καλά. Περίμενε όμως, γιατί... Ναι. Τέλος πάντων, θα το ανακατέψετε να ομογενοποιηθεί, έτσι. Το ανακατέψετε πάρα πολύ καλά. Γιατί θέλει το ένα είναι σαλάδι αυτό που βάλαμε από πάνω. Ναι. Και θέλει το χρόνο του. Το παίρνουμε και αρχίζουμε και κάνουμε. Αυτό περνάμε όλο την μπανιέρα ή τον νηπτήρα από πάνω με αυτό. Ακριβώς. Δεν έχει χρώμα αυτό. Όχι, δεν έχει χρώμα. Είναι προστατευτικό τύπου. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Το αφήνουμε τώρα αυτό, στεγνώνει. Πόσο το αφήνουμε να στεγνώσει? Περίπου μία μέρα, 6 ώρες. 6 ώρες. Στεγνώσει εντελώς, ωραία. Και τώρα παίρνουμε εδώ πέρα έχουμε το χρώμα μας. Το οποίο εντάξει, λευκό. Τώρα εδώ πέρα έχουμε λευκό, όμως. Τι άλλο να κάναμε? Κοίτα, υπάρχουν πάρα πολλά χρώματα. Για τον νηπτήρα και την μπανιέρα χρωματιστά. Ναι. Μα να είναι η μπανιέρα μου ροζουλιά. Κόκκινη, δείξτε μου και τη φωτογραφία που είναι η μπανιέρα μας χρωματιστή, που είναι το... Για να δω λίγο χρωματιστή μπανιέρα, γιατί που κάνει... Κοίτα. Αυτό την έχουν βάψει απ' έξω. Παίρνουμε τώρα εμείς αυτή την ιδέα και την κάνουμε για μέσα στην μπανιέρα μας. Περίμενε, με τον ίδιο τρόπο τη βάφουμε και απ' έξω όμως αν θέλουμε. Ακριβώς, με τον ίδιο τρόπο. Να σας πω κάτι, αν έχετε ένα σπίτι, αν είσαστε στο κορίτσι γέννησα, μένει μόνη της, τι ωραίο που θα ήταν να βάψετε λίγο την μπανιέρα απ' έξω, έτσι ένα φούξ, να ροζουλί. Εμένα μου αρέσουν αυτά, αυτό το ξέρεις. Ναι, μ' αρέσουν αυτά, αλλά να είσαι μόνη σου, γιατί αν έχεις οικογένεια θα πας να του βάψεις την μπανιέρα τα λουλού φούξια, θα σου πει τι θες κορίτσι μου. Πας και σε ωραία γκρι που είναι μόδα. Πολύ ωραία, οπότε με αυτόν τον τρόπο το κάνετε μόνοι σας και τον νηπτήρα και την μπανιέρα σετ, φαντάζομαι. Αυτά ίδιο χρώμα. Και με το ίδιο χρώμα τώρα, αν θέλεις, ναι. παίρνεις το υλικό σου και βάφεις και τα πλακάκια του μπάνιου σου. Γιατί στην ουσία τι είναι, πορσελανοποίηση. Συγγνώμη, μπορώ με αυτόν τον τρόπο, έτσι με αυτό, με το καθαριστικό, όπως έχουμε τώρα το αυτό αστάρι που και την πογιά, να βάψω και τα πλακάκια του μπάνιου. Ναι. Και αυτό το πράγμα είναι αδιάβροχο, όλα αυτά. Όλα. Και βάφεις, όπως έχεις τον τοίχο σου, βάφεις και τους αρμούς. Και ξέρεις ποιο είναι το μυστικό? Ότι περνώντας αυτό το υλικό, οι αρμοί σου δεν ξαναμαζεύουν μούχλα. Μ' αρέσει αυτό. Και μία διαφορά, γιατί λέμε τώρα θα έχω ίδιο χρώμα πλακάκι με αρμό, μία διαφορά στον τόνο θα στην αφήσει. Πολύ ωραίο να βάψουμε τα πλακάκια του μπάνιου μας σε ένα άλλο χρώμα. Και ανανέωσες το μπάνιο σου, χωρίς να σπάσεις, χωρίς να γκρεμίσεις και με πολύ λίγα ευρώ. Και μόνος σου κιόλας, γιατί έχει και το μπάνιο, δεν είναι και κανένα τεράστιο δωμάτιο. Και αν δεν τα καταφέρνεις, καλάς και τον ειδικό να στο κάνει. Και τον καλάς και έρχεται. Τον καλείς, έχει δίκιο το ρέτα μου. Καλείς και τον ειδικό και στο φτιάχνει και πάλι είσαι πιο οικονομικά από το να το φτιάξεις από την αρχή το μπάνιο σου. Ωραία. Όσες τηλεφωνήσουν, οι 4 πρώτοι που θα πάρουν. Όχι οι 4 πρώτοι, παιδιά. Όλοι θα πάρετε τηλέφωνο και στο τέλος της εκπομπής θα γίνει κλήρωση. Πάρτε λοιπόν στο 210 66 39 200
Και 4 από εσάς θα κερδίσετε ένα kit τέτοιο. Αυτό που βάψαμε. Θα κερδίσετε όλα όσα χρειάζεστε. Titan. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την εταιρεία Titan και το κατάστημα Σμυρνιόπουλος. Ευχαριστούμε τον κύριο Είσαι Τούμπανο. Αποκλειστικότητα τη Titan στην εταιρεία. Θα κερδίσετε οι 4 λοιπόν σε κλήρωση στο τέλος της εκπομπής ό,τι χρειάζεστε για να αλλάξετε το χρώμα σε μπανιέρα και νηπτήρα μέσα στο μπάνιο σας. 4 από εσάς. Πάρτε τηλέφωνο στο 216 39 200.